κάποια αφορμή έχει απαντήσει σε ένα κείμενο που όταν εγώ το διάβασα, είπα πού είναι οι συγγένειές μου μαζί της. Και ξεκινούσε και έλεγε αυτό το κείμενο. Δεν έχω μέσα μου ίχνος πατριωτισμού ή εθνικισμού. Δεν νιώθω ούτε ντροπή, ούτε περηφάνεια για τη χώρα στην οποία με έριξε η λοταρία του σπέρματος. Τόπος μου είναι όπου με καταλαβαίνουν. Τόπος μου είναι μόνο η όποια κοινή γλώσσα. Εκεί αγαπώ, εκεί ανήκω. Και αυτό το εκεί μου δεν έχει εκεί και εδώ αναγνωρίσιμα σε χάρτες και δεν περιορίζεται από κρατικά ή χρονικά σύνορα. Τόπος μου είναι η Μύκονος, τόπος μου είναι ο Λυκαβητός και η Βαγδάτη, τόπος μου ο Προύς, το Βύρο και ο Αριστοτέλης, τόπος μου η πόλη και το Πεϊογλού, τόπος μου και το Πέραν και το Τοκαπί, τόπος μου τα Εξάρχεια και η Νεάπολη και ο Σοπέν και η Σύρος και η Τρίτη και ο Καβάφης και η δική του Αλεξάνδρεια, όσο και η Αλεξάνδρεια του Ντάρελ και του Φώστερ. I took the option of not helping them. I've been given the opportunity to talk for possibly the greater part of an hour, and I have a lot to say, and I'll try to be as brief and as succinct as possible. Να φτιάξουν αυτή την αποθήκη ανακύκλωσης. Δηλαδή, όταν είμαστε στο σπίτι μας και πάμε κάτι να το πετάξουμε στα σκουπίδια, θέλει ο τηλέμαχος να παίζουμε ένα παιχνίδι και να λέμε αυτό μπορούμε να το ξαναφτιάξουμε, να το ανακυκλώσουμε, να το πάμε στην αποθήκη το παλιό μπουκάλι και να φτιάξουμε ένα καινούριο. Και έτσι λοιπόν εδώ παιδιά ο χώρος είναι μαγικός. Γιατί φέρνεις το παλιό σου μπουκάλι, που όμως είναι καθαρό, αν είναι από το γάλα το έχεις ξεπλύνει, και φτιάχνουν ένα καινούργιο στο εργοστάσιο. Δεν το πετάς μες στο χωράφι να γεμίζει το χωράφι με σκουπίδια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί έτσι στο νησί μας θα έχει πολύ λιγότερα σκουπίδια. Και εμείς εδώ έχουμε ένα φοβερό μηχάνημα εδώ, φοβερό, που λέγεται πρέσα. Βάζουμε τα μπουκάλια τα πολλά και τα ζουλάμε και τα κάνουμε ένα μικρό πακετάκι σαν και αυτό εδώ. Κοιτάξτε πόσο μικρό πακετάκι το κάνουμε, όλη η μέρα ζουλάμε. Φέρνουμε τα μπουκάλια και τα ζουλάμε. Και κοιτάξτε τι ωραία που τα φτιάχνουν τα χαρτάκια. Είναι εδώ ο κύριος Θανάσης και μπορεί και χειρίζεται το μηχάνημα και φτιάχνει αυτά τα μεγάλα δέματα. Και έρχεται ένα μεγάλο φορτηγό που τα παίρνει στην καρότσα του και δεν τα πάει να τα πετάξει στο χωράφι, αλλά τα παίρνει, τα βάζει μες στο πλοίο, τα πάει στην Αθήνα σε ένα μεγάλο εργοστάσιο με εκείνα τα μεγάλα φουγάρα και τα λιώνει και ξαναφτιάχνει πράγματα. Και έτσι δεν γεμίζει το χωράφι μας εδώ με τα σκουπιδάκια. Ξαναφτιάχνουμε πράγματα. Και έτσι δεν είναι σκουπίδια αυτά πια. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι εμείς εδώ που μπορούμε και το κάνουμε. Και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί οι μεγάλοι παιδιά αυτό δεν το ξέρουν όλοι. Και θα πάτε στο σπίτι και θα τους το πείτε. Θα τους το πείτε αυτό το μυστικό. Και στη γιαγιά και στον παππού. Θα τους πείτε πήγαμε σε μια αποθήκη. Στη γιαγιά, στη μαμά και στον μπαμπά, στο θείο, στο φίλο σου, σε κάποιον που δεν το ξέρει. Θα του πεις μη πέτας το μπουκαλάκι σου. Μπορούμε να το πάμε εκεί να το ξαναφτιάξουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Όμως, θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Την μπάνα του μωρού που είναι βρώμικη, πουφ και μυρίζει. Δεν μπορούμε να την ανακυκλώσουμε. Ανακυκλώνουμε μόνο τα καθαρά. Όταν κάτι είναι πολύ βρώμικο, τα αναγκαστικά το πετάμε και εμείς στα σκουπίδια. Αυτά που είναι καθαρά μπορούμε να τα φέρουμε εδώ για να τα ξαναστείλουμε πίσω. Δεν μιλάει. Μιλάει. Όταν πιστεύεις κάτι, γίνεται. Και εμείς εδώ πιστεύουμε στην ανακύκλωση, γι' αυτό τα καταφέραμε. Και κάνουμε ανακύκλωση. Γιατί όλοι έλεγαν ότι είναι πολύ δύσκολο. Στον κροκοδιλάκι, τον τηλέμαχο. Και αυτός πιστεύει πολύ στο Μύκονο, στην ανακύκλωση. Οι κούκλες ανακυκλώνονται. Βεβαίως, μπορούμε να τη χαρίσουμε σε ένα άλλο παιδάκι που δεν έχει παιχνίδια, να την πάρει αγκαλιά και να γεμίσει χαρά. Και αυτό είναι ανακύκλωση. Και οι πλαστικές ανακυκλώνονται. Οι πάνινες όχι. Θα το κάνουμε στην ίδια θέση. Κάνουμε πιο κοίτα.
Πίσω. Εγώ το φοράω. Μέχρι πόσα άλλες μπορούμε να κάνουμε τώρα που είστε οι δυο σας? Πόσες μπάλες τη μέρα μπορούμε να φτάσουμε άμα έχουμε πέσει υλικό? Άμα έχω υλικό, εγώ αναλόγως τι υλικό έρχεσαι όμως, παίζει ρόλο αυτό. Άμα έρχεται πλαστικό, αργείς. Άμα σου έρχεται χαρτί, να μου έρθει με ένα φορτίο χαρτί, εγώ μπορώ να σου βγάλω 7-8 μπάλες την ημέρα, εγώ μόνο. Συν ο άλλος πίσω, το απόγευμα. Θα μπορούσε να γίνει καθολικά και στην εργασία με το Δήμο, αλλά παράλληλα με τη συλλογικότητα του Μύκονος μέσα. Δηλαδή, για μένα, σαν μέλος του Μύκονος, θα ήθελα να μείνει σε δημόσιο χαρακτήρα, δεν το διαπραγματευόμαστε, να υπάρξει μια συνεργασία με το Δήμο, αλλά να πάμε σε ένα άλλο μοντέλο συνεργασίας που οι πολίτες θα παρεμβαίνουν και στην παραγωγή, αλλά και στη διοίκηση. Είναι κάτι εφικτό. Είμαι της άποψης ότι είναι τέτοια η φύση του ζητήματος που συζητάμε, της διαχείρισης των απορριμμάτων, δηλαδή έχει πάρα πολλές πλευρές, που μόνο με πρωτοβουλίες πολιτών ή συνεταιριστικά εγχειρήματα δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί. Δεν μπορεί γιατί έχει πλευρές, για παράδειγμα, όπως ο δοκαθαρισμός. Ένας συνεταιρισμός, μια συλλογικότητα πολιτών είναι εύκολο να ανακυκλώσει τα ανακυκλώσιμα προϊόντα και κυρίως τις συσκευασίες. Είναι πάρα πολύ δύσκολο όμως να διαχειριστεί το κομμάτι το μη ανακυκλώσιμο, τα σύμμικτα, τα απορρίμματα. Δεν μπορεί μια συλλογικότητα πολιτών, δεν είναι εύκολο καθόλου, είναι πάρα πολύ δύσκολο να διαχειριστεί έναν χιτά, που για αρκετά χρόνια ακόμη θα τους έχουμε ανάγκη, κακά τα ψέματα. Ο οδοκαθαρισμός, η διαχείριση των επικίνδυνων αποβλήτων, που είναι κρίσιμα ζητήματα για μια σωστή διαχείριση, ασφαλή διαχείριση με φιλοπεριβαλλοντικό πρόσημο των απορριμμάτων. Άρα χρειάζεται ένας βασικός πυρήνας, ένας σκελετός μιας υποδομής δημόσιας, η οποία θα έχει την πλήρη ευθύνη του σχεδιασμού και της οργάνωσης της διαχείρισης των απορριμμάτων. Μέσα σε ένα τέτοιο πλαίσιο όμως, κάλλιστα μπορούν να λειτουργήσουν αυτοοργανωμένες και αυτοδιαχειριζόμενες συλλογικότητες των πολιτών, όπως ο συνεταιρισμός της Μυκόνου. Κατά συνέπεια, αυτό που θα έβλεπα είναι ένας συνδυασμός ενός συγκροτημένου δημοτικού συστήματος διαχείριση των απορριμμάτων στο νησί, μια που μιλάμε Μύκονο, μέσα στον οποίο ο συνεταιρισμός, ενδεχομένως και άλλες συλλογικότητες με μια άλλη μορφή και με καθαρά εθελοντικό χαρακτήρα, θα μπορούσαν να παίξουν τον δικό τους το ρόλο, ώστε αυτή η διαχείριση να γίνεται με όσο γίνεται πιο μεγάλη τη συμμετοχή και την παρέμβαση των πολιτών, που σε τελευταία ανάλυση είναι αυτό το βασικό υποκείμενο, ας το πούμε, και σε ό,τι αφορά την παραγωγή των αποβλήτων, των απορριμμάτων, αλλά και σε ό,τι αφορά την ορθή τους την διαχείριση. Είναι σαφές, και αυτό έχει αποδειχθεί παντού, ότι όπου υποχωρεί το ενδιαφέρον των πολιτών και των τοπικών κοινωνιών, τόσο αποξενώνονται αυτές οι κοινωνίες από αυτό το κομμάτι, από αυτή τη δραστηριότητα, η οποία, όπως το είπαμε και προηγουμένως, έχει ένα μεγάλο οικονομικό αντικείμενο, και τόσο πιο εύκολα ανοίγει ο δρόμος σε συμφέροντα τα οποία θέλουν να εκμεταλλευτούν για το δικό τους όφελος και για να κερδοσκοπήσουν μια δημόσια δραστηριότητα. Που γλιστράει μες στους λόφους, είναι φορτωμένος με ένα παλ. Στο ποδήλατο
σου φωνάζουν να σταθείς. Βγαίνει για καλά η ψυχή στα χείλη, σε προσμένουν πτώματα σειρά και να σ' αρχιφύλακας όπου για τραβήξεις θα βρεθεί κάτι να σε βγάλει απ' τον δρόμο. Το καράβι απλώνει τα πανιά, μα η Άγκυρα γερά στον νόμο. Ταξιδιάρικα πουλιά κι αγέρα, πότε θα μας πάρετε κι εμάς. Πέρας του Αιγαίου τα νησιά, στου πελάγου τις ατέλειωτες αμμούδες. Που γλιστράει μες στους λόφους είναι φορτωμένος με ένα παλού. Στο ποδήλατο πηδώντας θα χαθείς, ψάχνοντας για μια γκρι